Χαίρετε. Τι κάνετε και πώς είστε? Το κανάλι Ben Gurion, όχι το κανάλι της θετικής δοπαμίνης, το κανάλι Παύλα Διόρυγα Ben Gurion και η κρίση της διόρυγας του Σουέζ είναι ο τίτλος της απόψινής μας εκπομπής. Είναι μια εκπομπή η οποία έχει ιστορικό περιεχόμενο κυρίως, αλλά θα έλεγα και επικαιρότητα. Και φυσικά όσοι από εσάς παρακολουθήσατε την σημερινή εκπομπή που ανέβασα το μεσημέρι, ότι ο θετικός δεν λέει ποτέ κοτσάνες, σίγουρα θα σας έκανε εντύπωση ότι οι Αμερικάνοι, οι καλοί μας οι φίλοι Αμερικάνοι και οι Ρώσοι οι εχθροί μας, λέει, δεν ξέρεις ποτέ ποιος είναι τι. Δεν ξέρεις ποτέ ποιος είναι τι. Οι Αμερικάνοι λοιπόν είχαν προτείνει προφανώς κατόπιν διαβουλεύσεων με τους Ισραηλινούς κάποια στιγμή στο μέλλον να χρησιμοποιήσουν 520 πυρηνικές κεφαλές, το θυμόσαστε αυτό, έτσι, στην έρημο, προκειμένου να διευκολύνουν τους φίλους τους Ισραηλινούς. Ουσιαστικά είναι προτεκτοράτο, η 53η πολιτεία, το Ισραήλ, να γίνουμε κι εμείς 54η. Να πω μια καλησπέρα στο live chat στους φίλους που έχουν συνδεθεί, τον Αντώνη, τη Γεωργία, την Βερόνικα, την Έφη, τον Χρήστο, τον Κοντοπάνο, τον Αντώνη φυσικά τον Πρέμο, τον ξαναλέω δεύτερη φορά, έτσι, και σε όλους τους υπόλοιπους που θα παρακολουθήσουν την εκπομπή σε μεταγενέστερο, δεύτερο και τρίτο φυσικά χρόνο. Η σημερινή εκπομπή, να ξέρετε, και φυσικά και στην αγαπημένη μου την Λίτσα τη Βλάχου και στον Θεόδωρο που μπήκε πριν από λίγο, καλησπέρα σε όλους. Η σημερινή εκπομπή μπορεί να ξεκίνησε κάπως χαλαρά, αλλά δεν θα είναι χαλαρή εκπομπή. Θα είναι όπως όλες οι υπόλοιπες οι εκπομπές του καναλιού, αρκετά δυναμική και με αρκετές αποκαλύψεις. Και ο λόγος που διαλέγω να κάνω αυτές τις ιστορικές εκπομπές είναι γιατί μας δείχνουν πολλές φορές το σήμερα. Ότι το σήμερα δεν έχει δημιουργηθεί τυχαία και φυσικά όπως μπορεί κάποιος να δει πολύ εύκολα στον χάρτη, έτσι. Εκεί κάτω που είναι ο κόλπος που λέμε της Ακάμπα, ωραία, αν όντως είχαν ρίξει πυρηνικά και μετά είχαν βάλει μπρος τις φαγάνες, σήμερα μπορεί να το είχαν ολοκληρώσει κιόλας. Αν το είχαν κάνει το 60-70, έτσι. Γιατί σας είπα ότι μιλώντας και με την AI κατάλαβα ότι το έργο είναι ναι μεν εφικτό. Είναι εφικτό. Είναι όμως ένα project πανάκριβο. Κάποιοι κάνουν λόγο για 55 μέχρι και 250 δισεκατομμύρια, αλλά ίσως και παραπάνω. Αλλά σας έλεγα ότι αυτά τα ποσά είναι μηδαμινά αν κρίνει κάποιος από το γεγονός ότι το ημερήσιο φορτίο, που το έλεγα για το μεσημέρι, το ημερήσιο φορτίο, οικονομικό φορτίο που περνάει από τη διόρυγα του Σουέζ, το ημερήσιο αγγίζει τα 10 δισεκατομμύρια. Η αξία δηλαδή των διερχόμενων εμπορευμάτων. Φανταστείτε λοιπόν τώρα η διόρυγα του Σουέζ τι μεγάλο μοχλό πίεσης παρουσιάζει, έτσι, και αποτελεί. Βέβαια οι Αμερικάνοι δεν άργησαν να καταλάβουν ότι αυτοί οι Ισραηλινοί τα θέλουν όλα δικά τους, αλλά δεν κάνουμε εμείς κάτι άλλο. Γεια σου Χριστάρα. Δεν κάνουμε εμείς κάτι άλλο. Μπορούμε να έχουμε στα χέρια μας την κυβέρνηση της Αιγύπτου, που πλέον είναι δική τους, να μην γελιόμαστε, φάνηκε ξεκάθαρα από τη στάση τους που πήρανε, από τη στάση που πήρανε στο ζήτημα της Παλαιστίνης. Δεν έχουν βοηθήσει καθόλου τους Παλαιστίνιους, σε αντίθεση με το Λίβανο, έτσι, και το Ιράν. Δεν έχουν βοηθήσει καθόλου. Λοιπόν, πάμε όμως τώρα σιγά σιγά να σας θερμάνω, να σας ζεστάνω, γιατί έχει μπει και χειμώνας, και να αρχίσουμε να μιλάμε σιγά σιγά και να λέμε κάποιες ιστορικές πληροφορίες, τις οποίες ο κόσμος προφανώς και δεν τις ξέρει και κάποιοι άλλοι δεν θέλουν να τις μάθουν. Γιατί θυμόσαστε ότι ένα παλικάρι μου την είπε χοντρά, ή προσπάθησε να μου την πει χοντρά. Πού πάστε Καράμητρο? Τρόμπα. Λοιπόν, έτσι,
Όπως πάρα πολλοί άλλοι προσπάθησαν να μου την πούνε, λοιπόν έτσι και αυτός προσπάθησε να μου την πει με τον τρόπο του και φυσικά εγώ πάντοτε φροντίζω να απαντήσω στις προκλήσεις με περισσότερη γνώση, περισσότερη ντομπροσύνη και φυσικά αν θέλετε και με περισσότερη θετική τσαχπινιά. Ωραία. Αφού λοιπόν έχουμε καλωσορίσει και τους φίλους στο live chat, πάμε σιγά σιγά να πούμε για αυτό το κανάλι, τη διόρυγα Μπεν Γκουριόν. Ποιος ήταν ο Μπεν Γκουριόν, έτσι. Τι έγινε με τη διόρυγα του Σουέζ, γιατί το Ισραήλ ήθελε να δημιουργήσει μια δική του. Θα φτάσουμε μέχρι και στο 1888 πίσω, οπότε επαναλαμβάνω, η σημερινή εκπομπή είναι μια ιστορική εκπομπή αλλά και μια εκπομπή επικαιρότητας. Πάμε λοιπόν. Διαβάζω από ένα άρθρο ονομασμένο από τον ιδρυτή του Ισραήλ, David Ben Gurion. Το έργο που σχεδιάστηκε στα τέλη της δεκαετίας του 60 είχε ως στόχο να δημιουργήσει, λέει, μια εναλλακτική διαδρομή από αυτήν της διόρυγας του Σουέζ, που αποτελεί και την κύρια ναυτιλιακή οδό που συνδέει την Ευρώπη και την Ασία. Ωραία. Η κατανόηση των κινήτρων πίσω από την πρόταση απαιτεί την εξερεύνηση της σύνθετης ιστορίας της διόρυγας του Σουέζ και της τριμερούς επιθετικότητας του 1956. Έτσι, να παραδεχτώ κάτι. Για αυτήν την τριμερή επιθετικότητα δεν ήξερα κάτι μέχρι σήμερα. Σήμερα έτυχε και το διάβασα. Ωραία. Και έμαθα κάποια πράγματα παραπάνω. Και φυσικά και των απροσδόκητων κραδασμών στο παγκόσμιο εμπόριο που προέκυψαν από το κλείσιμό της. Ποιος είναι όμως ο Μπεν Γκουριόν, έτσι, γιατί πρέπει να τα λέμε όλα. Ποιος ήταν αυτός ο άνθρωπος ο οποίος προσπάθησε, έτσι, να προωθήσει αυτό το έργο. Ο David λοιπόν Μπεν Γκουριόν γεννήθηκε το 1886. Πέθανε το 1973 και ήταν εξέχων σιωνιστής ηγέτης από την Πολωνία, Εβραίος φυσικά, γνωστός ως ιδρυτής του Ισραήλ. Περιγράφηκε ως ένας αδίστακτος άνθρωπος που έδωσε εντολές στις σιωνιστικές πολιτοφυλακές να δουν τη μαζική έκρηξη Παλαιστινίων από τα εδάφη τους και διευκόλυνε την εισρωή Εβραίων μεταναστών από όλο τον κόσμο στην Παλαιστίνη. Διετέλεσε ο πρώτος πρωθυπουργός του Ισραήλ το 1948. Εκεί που γράφει να δουν τη μαζική έκρηξη Παλαιστινίων, ουσιαστικά έδωσε εντολή στις σιωνιστικές πολιτοφυλακές, ωραία, να αρχίσουν τους λεγόμενους τραμποκισμούς εις βάρος των Παλαιστινίων, στη συνέχεια να αναγκαστούν οι Παλαιστίνοι να αμυνθούν και στη συνέχεια φυσικά να τους πούνε αυτοί είναι πολύ κακοί άνθρωποι. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι είναι το έργο της διόρυγας Μπεν Γκουριόν. Εντάξει, τι κρύβεται από πίσω. Το έργο της διόρυγας Μπεν Γκουριόν ήταν μια πρόταση τη δεκαετία του 1960 από το Ισραήλ για τη σύνδεση Ερυθράς θάλασσας με τη Μεσόγειο μέσω του νότιου άκρου που έλεγα της Άκαμπα. Η διαδρομή σχεδιάστηκε μέσω της πόλης λιμάνι Ειλάτ και των Ιορδανικών συνόρων, εξού και σήμερα η Ιορδανία είναι μια φίλια προσχήμενη στην Αμερική χώρα, μέσω της κοιλάδας, λέει, Αραβά, για περίπου 100 χιλιόμετρα μεταξύ των βουνών Νεγκεύ, Νακάμπ και των Ιορδανικών υψηπέδων και στράφηκε δυτικά πριν από τη λεκάνη της Νεκράς Θάλασσας, κατευθυνόμενη μέσα από μια κοιλάδα στην οροσειρά Νεγκεύ. Στη συνέχεια θα κατευθυνόταν ξανά βόρεια για να παρακάμψει τη λωρίδα της Γάζας, εγκεφαλικό, και να συνδεθεί με τη Μεσόγειο θάλασσα. Το ακούσατε αυτό το τελευταίο που διάβασα? Σας διάβασα μόλις τώρα το σχέδιο, ωραία, τι σχέδιο προβλεπότανε, πώς ακριβώς θα ήταν δηλαδή αυτή η διόρυγα Μπεν Γκουριόν. Τη διαβάζω ξανά την τελευταία φράση. Στη συνέχεια η διόρυγα, το κανάλι Μπεν Γκουριόν, θα κατευθυνόταν ξανά βόρεια για να παρακάμψει τη λωρίδα της Γάζας και να συνδεθεί με τη Μεσόγειο θάλασσα. Εντάξει,
Αυτός λοιπόν ήταν ένας, όπως καταλαβαίνετε από τους λόγους, για τον οποίο ήθελαν πάση θυσία οι φίλοι μας από τη Δύση να ισοπεδώσουν τη Γάζα. Ωστόσο, και συνεχίζω, υπάρχει λέει ήδη μια σύνδεση μεταξύ της Ερυθράς θάλασσας και της Μεσογείου θαλάσσης μέσω του Σουέζ, μιας τεχνητής πλωτής οδού στην Αίγυπτο που προσφέρει στα πλοία μια άμεση διαδρομή μεταξύ του Βόρειου Ατλαντικού και των Βόρειων Ινδικών ωκεανών, μειώνοντας την απόσταση και τον χρόνο ταξιδιού. Για όσους από εσάς δεν έχετε παρακολουθήσει καθόλου εκπομπές μου επικαιρότητας, ουσιαστικά γιατί πρόκειται εδώ πέρα? Πρόκειται για την αποφυγή του διάπλου της Αφρικής. Αν δεν υπήρχε η διόρυγα του Σουέζ, που είναι αυτή τη στιγμή ελεγχόμενη από την Αίγυπτο, θα έπρεπε τα πλοία να κάνουν τον γύρο της Αφρικής. Ωραία. Που θα στοίχιζε πολλά εκατομμύρια στους πλειοκτήτες, και φυσικά με τις επιθέσεις που έχουν κάνει οι Χούθι από την Ιεμένη, πολλά από τα πλοία όντως αναγκάστηκαν να κάνουν αυτήν την παραπανήσια διαδρομή. Πάμε να συνεχίσουμε. Η διόρυγα του Σουέζ παρέχει τη συντομότερη θαλάσσια διαδρομή μεταξύ Ασίας και Ευρώπης και επί του παρόντος διαχειρίζεται περίπου το 12% του παγκόσμιου εμπορίου. Το ξέραμε αυτό? Εγώ όχι. Πάμε τώρα στο χρονολόγιο της διόρυγας του Σουέζ. Το 1858 λέει, να μάθουμε δηλαδή έτσι πώς έγινε. Ιδρύεται η γαλλική εταιρεία διόρυγας του Σουέζ για την κατασκευή της διόρυγας με 99 χρόνια μίσθωση. Ωραία. Το 1858. Το 1868, δηλαδή μόλις 10 χρόνια μετά από την ίδρυση της γαλλικής εταιρείας, ανοίγει η διόρυγα. Το 1875, δείτε λίγο πόσο πίσω έχουμε μεταφερθεί, έτσι, είναι φοβερό αυτό. Πόσο πίσω έχουμε μεταφερθεί. Λοιπόν, το 1875 η εταιρεία διόρυγας του Σουέζ περιέρχεται σε γαλλοβρετανική ιδιοκτησία μετά την αγορά του 44% των μετοχών από το Ηνωμένο Βασίλειο. Στην Αίγυπτο. Εντάξει, στην Αίγυπτο. Γαλλοβρετανική ιδιοκτησία. Τι ανέφερα στα short μου, θυμόσαστε? Ότι οι Αμερικάνοι, ότι οι Γάλλοι, ότι οι Άγγλοι, ίσως και οι Ιταλοί, ίσως και οι Γερμανοί ενδεχομένως, έτσι, ή κάποιες τουλάχιστον σε κάποιες φάσεις περνούσαν καλά. Πάμε στο 1888. Η Διεθνής Σύμβαση της Κωνσταντινούπολεως εγγυάται την ελεύθερη χρήση της διόρυγας. Προσέξτε λίγο την ημερομηνία, γιατί μας ενδιαφέρει. 1888. Να ξέρετε πως όσες ημερομηνίες περιστρέφονται λίγο πιο πριν ή λίγο μετά το 1890 πάντα έχουν σχέση με την μεγάλη αλλαγή που έγινε στον κόσμο. Πιο πολλά στις εκπομπές μου για την Ταρτάρια. Συνεχίζω. 1956, βασικά 1947, έχουμε την ίδρυση του σιωνιστικού κράτους του Μπεν Γκουριόν, το Ισραήλ. Πάμε τώρα στο 1956. Το 1956 για μένα είναι μια πάρα πολύ σημαντική ημερομηνία. Γιατί? Γιατί ο Αιγύπτιος πρόεδρος Γκαμάλ Αμπντελ Νάσερ, διαβάζω από το άρθρο, εθνικοποιεί την εταιρεία της διόρυγας του Σουέζ και την παραχωρεί, την αναλαμβάνει ουσιαστικά, έτσι, το Αιγυπτιακό κράτος. Επίσης το 1956 η κρίση του Σουέζ έχει ως αποτέλεσμα το κλείσιμο της διόρυγας μετά από την τριμερή επιθετικότητα. Θα τη δούμε σε λιγάκι ποια είναι αυτή η τριμερής επιθετικότητα. Το 1957 ανοίγει ξανά η διόρυγα του Σουέζ. Το 1961 ξεκινά το έργο Νάσερ επιτρέποντας τη διέλευση μεγαλύτερων πλοίων. Το 1967 αγέντος ήμουνα -18. Η Αίγυπτος κλείνει την πρόσβαση στη διόρυγα του Σουέζ μετά την έναρξη του πολέμου των 6 ημερών με το Ισραήλ. Άρα είχαν leverage πολλοί και Αμερικάνοι, μπορούσαν να τους πιέσουν. Ωραία.
τους Αιγύπτιους, τους Ισραηλινούς. 1975 ο Αιγύπτιος πρόεδρος Ανουάρ Ελ Σαντάτ ανοίγει ξανά τη διόρυγα του Σουέζ. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, θύχτηκαν ενδιάμεσα τα συμφέροντα του Ισραήλ και αυτός ήταν ο λόγος που οι ίδιοι οι σιωνιστές πρότειναν να φτιαχτεί ένα άλλο κανάλι. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε γιατί το Ισραήλ πρότεινε αυτό το έργο, γιατί πρότεινε δηλαδή την κατασκευή αυτής της διόρυγας. Διαβάζω. Η Διεθνή Σύμβαση, λέει, της Κωνσταντινούπολης, που υπογράφτηκε το 1888 από τις μεγάλες ευρωπαϊκές δυνάμεις της εποχής, κάποτε εγγυότανε το δικαίωμα διέλευσης μέσω της διόρυγας του Σουέζ σε όλα τα πλοία, προσέξτε το αυτό, τόσο σε περίοδο πολέμου όσο και σε περίοδο ειρήνης. 1888 Κωνσταντινούπολη. Το έχουμε όλοι, είμαστε όλοι κομπλέ. Ωραία, συνεχίζουμε. Ωστόσο, μετά την εθνικοποίηση της διόρυγας το 1956 από τον Νάσερ, η Αίγυπτος έκλεισε την πρόσβαση στη διόρυγα πολλές φορές μετά την ίδρυση του Ισραήλ το 1948 και τον βίαιο εκτοπισμό των Παλαιστίνιων που έγινε γνωστό ως Νάκμπα. Να το αναλύσουμε λίγο αυτό. Αν και δεν είναι πολύ δύσκολο, φαντάζομαι ότι όσοι έχετε καταλάβει λίγα έτσι από τα βίντεο μου και έχετε δει γεωπολιτική, προφανώς έχετε καταλάβει τι συμβαίνει εδώ. Το 1888, ωραία, υπογράφεται στην Κωνσταντινούπολη, στην πόλη, μια συνθήκη η οποία λέει τόσο σε περίοδο ειρήνης όσο και σε περίοδο πολέμου να μπορούν όλα τα πλοία να περνάνε από τη διόρυγα του Σουέζ. Τη βλέπετε? Ωραία. Πολύ ωραία. Έλατε όμως που μερικά χρόνια αργότερα, μερικές δεκαετίες μετά, ιδρύεται το σιωνιστικό κράτος του Ισραήλ, το οποίο από την πρώτη μέρα που ιδρύεται δείχνει δόντια και όχι μόνο, δείχνει δόντια, έτσι, με τον πιο απάνθρωπο τρόπο στους, θα έλεγα, ηθαγενείς, στους Παλαιστίνιους ηθαγενείς, Άραβες τους λες ανθρώπους, έτσι, οι οποίοι συνυπήρχαν τόσο με χριστιανικές κοινότητες όσο και με εβραϊκές κοινότητες και πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί έπρεπε να γίνει αυτό που έγινε εκεί. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το αφήνω στην άκρη. Το αφήνω στην άκρη. Αφού λοιπόν ιδρύθηκε το 47 το κράτος του Ισραήλ, μετά από λίγα χρόνια ξεκίνησε τις επιθέσεις του. Ωραία. Συστηματικά και καθημερινά. Κάθε μέρα μεγάλωνε. Κάθε μέρα διονγκώνονταν. Αν βρεθεί ένας επικριτής μου, ένας που να μου αποδείξει με χάρτη ότι από το 47 και μετά το Ισραήλ έχει μικρύνει έστω και κατά 1 τετραγωνικό μέτρο, επειδή οι Παλαιστίνοι δεν αφήνουν τους καημένους τους Ισραηλινούς να ζήσουν, και οι Λιβανέζοι φυσικά και οι Ιρανοί δεν τους αφήνουν να ζήσουν στην ησυχία τους, εγώ το κανάλι θα το κλείσω χθες. Πώς το λένε? Θα το κλείσω χθες. Επειδή όμως ξέρω πάρα πολύ καλά ότι αυτό δεν έχει συμβεί και ότι ουσιαστικά πρόκειται για Ισραηλινή επιθετικότητα, Israeli aggression, από την πρώτη ημέρα της δημιουργίας του, αναγκάζονται λοιπόν οι Άραβες, οι τότε Αραβικοί σύνδεσμοι που μάλλον ακόμα πρέπει να είχαν κάποια πυγμή και δύναμη, γιατί σήμερα είναι εξαγορασμένοι όλοι, Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα, Κατάρ, Σαουδική Αραβία, στους Άγγλο-Αμερικανούς, τότε ακόμα είχαν λίγο Θεό. Ωραία. Είχαν λίγο Θεό και πίεσαν τον Νάσερ να κλείσει το 56 τη διόρυγα, και το έκανε φυσικά αρκετές φορές. Επίσης η Αίγυπτος εμπόδισε την πρόσβαση Ισραηλινών πλοίων ή Ισραηλινών συμφερόντων
στη διόρυγα από το 48 στο 50, καλά έκανε, επηρεάζοντας, λέει, την ικανότητά της να εμπορεύεται με την Ανατολική Αφρική, κλάψτε, και την Ασία, και παρεμποδίζοντας την ικανότητά της να εισάγει πετρέλαιο από την περιοχή του κόλπου. Ναι. Και οι φίλοι μας οι Τούρκοι, που τα λέγαμε στα live τόσες και τόσες φορές, που μπορούσανε να κλείσουν τη στρόφιγγα του αερίου στο Ισραήλ, τι κάνανε? Τα πλοία να σταματήσουν την παροχή. Γι' αυτό και οι Ισραηλινοί το πήρανε γραμμή και πλέον, είχα διαβάσει, χτίζουνε μέσα σε βουνά, άκου να μαθαίνεις, μέσα σε βουνά κάτω από τη γη, χώρους αποθήκευσης, προφανώς για LNG, τι πώς λέγονται αυτά, για αέριο και για πετρέλαιο, για να έχουν αποθέματα. Γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί με τα σημερινά τα δεδομένα, τα αποθέματα σε πετρέλαιο του Ισραήλ διαρκούν το πολύ για 2-3 μήνες. 2-3 μήνες. Έχουν δηλαδή συνεχή ανάγκη τροφοδοσίας οι Ισραηλινοί. Εντάξει, έχουν συνεχή ανάγκη τροφοδοσίας οι Ισραηλινοί. Ωραία. Από πετρέλαιο και από εισαγωγές. Το οποίο, έχω πει έτσι, το φέρουν από Βραζιλία, το φέρουν από Νιγηρία, το φέρουν από πού? Βενεζουέλα, μπορεί να το φέρουν, έτσι. Αλλά ο κυριότερος εισαγωγέας, τα έχω πει έτσι, τα θυμόσαστε, είναι το Καζακστάν. Το Καζακστάν. Και νομίζω το Ουσμπεκιστάν, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω το 62%. Μιλάμε για χοντρά ποσοστά, έτσι. Το 62% από το Καζακστάν και το Ουσμπεκιστάν. Εντάξει. Για το Ισραήλ μιλάω. Οι εισαγωγές που κάνουν. Δηλαδή, αν ήθελε να τους πιέσει με κάποιον τρόπο ο μουσουλμανικός κόσμος, λογικά θα το έκανε μέσω του Καζακστάν και του Ουσμπεκιστάν. Αλλά αυτό που σας έλεγα πριν είναι ότι ο μουσουλμανικός κόσμος και ο αραβικός ο κόσμος πλέον είναι και αυτοί στο κόλπο του καπιταλισμού και έχουν εξαγοραστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό. Εντάξει. Για να συνεχίσουμε. Έκλεισε λοιπόν η πρόσβαση στη διόρυγα του Σουέζ, έτσι, για όλες τις διεθνείς ναυτιλιακές μεταφορές το 1956, μετά την τριμερή επιθετικότητα εις βάρος της Αιγύπτου. Και ποιες πιστεύετε ότι ήταν αυτές οι χώρες οι οποίες το έκαναν αυτό? Ποιες λέτε? Φυσικά το Ισραήλ, η Γαλλία και η Αγγλία. Το Ηνωμένο Βασίλειο, που επιδίωξαν να ανακτήσουν τον έλεγχο της διόρυγας του Σουέζ και να απομακρύνουν τον Νάσερ από την εξουσία. Η διόρυγα έκλεισε κατά τη διάρκεια της σύγκρουσης και η κατάσταση κλιμακώθηκε σε κρίση με διεθνείς και οικονομικές επιπτώσεις. Η διόρυγα του Σουέζ έκλεισε επίσης για μια εκπληκτική οκταετή περίοδο το 1967, στην αρχή του πολέμου των 6 ημερών, γνωστού και ως Άραβο-Ισραηλινού πολέμου, που όπως όλα δείχνουν, μάλλον ξέρουμε ποιος κέρδισε. Άραβο-Ισραηλινός, λέει. Δεν λένε Αραβοδυτικός. Ο οποίος λοιπόν διεξήχθη μεταξύ Ισραήλ και ενός συνασπισμού αραβικών κρατών, κυρίως της Αιγύπτου, της Συρίας και της Ιορδανίας. Εντάξει, γι' αυτό και σήμερα η Ιορδανία έχει τουμπάρει και έχει πάει με το μέρος της Δύσης, και γι' αυτό φυσικά και σήμερα που μιλάμε η Αίγυπτος το ίδιο, και γι' αυτό και σήμερα που μιλάμε η Συρία έχει διαλυθεί και δεν υπάρχει τίποτα, και γι' αυτό σήμερα που μιλάμε το Ιράκ έχει ισοπεδωθεί. Εντάξει. Η καλή δυτική είναι αυτή. Που αυτές οι χώρες, οι συγκεκριμένες χώρες, δεν είχαν δείξει στοιχεία
επιθετικότητας εναντίον της Λευκής Φυλής ή της Δύσης. Τουναντίον, όσο οι Δυτικοί κλέβαν ληστρικά αυτούς τους λαούς, τόσο αυτοί οι λαοί γίνονταν πιο αντιπαθητικοί με τους Δυτικούς. Μην τα μπερδεύουμε. Ξεκινάς κάτι το οποίο προκαλεί σε κάποιον κάτι. Ωραία. Επειδή όμως εσύ έχεις την προπαγάνδα, τα όπλα, την διεθνή κοινή γνώμη, λες ότι αυτοί είναι τρομοκράτες και ότι εγώ είμαι καπιταλιστής επιχειρηματίας. Κουσούρα μπάκμα που λένε και οι Τούρκοι. Με συγχωρείς πολύ. Αλλά εμένα μου φαίνεται αυτό, δηλαδή που αυτή η υποκρισία, όταν ακούω ας πούμε τη λέξη επιχειρηματίας καπιταλιστής, θα το πω, δεν κρατιέμαι, αυτομάτως στο μυαλό μου λέω 2 φορές τρομοκράτης. Εντάξει, γιατί το λέω? 2 φορές τρομοκράτης. Άμα μου πεις ότι είσαι καπιταλιστής και επιχειρηματίας, είσαι 2 φορές για μένα τρομοκράτης. Γιατί? Θα σας πω και το γιατί. Αυτούς τους τύπους με τους χαρτοφύλακες και με τις γραβάτες και με τα κοστούμια δεν τους συμπάθησα ποτέ. Μπορεί να έχω ντυθεί με κοστούμι, μπορεί να έχω βάλει γραβάτα. Αυτούς τους τύπους που κάποιοι από εσάς μπορεί να κάνετε και αυτές τις δουλειές, έτσι, δεν έχω τίποτα μαζί σας προσωπικά, αλλά αυτούς τους τύπους της Δύσης ειδικά, όπως έλεγε και η γιαγιά μου, να τους φάω δεν χορταίνω. Εγώ προσωπικά να τους φάω δεν χορταίνω. Εντάξει, γιατί έτσι. Εντάξει, οι τρομοκράτες. Να συνεχίσουμε. Ωραία. Το κλείσιμο λοιπόν της διόρυγας ήταν επίσης, λέει, ένα σημαντικό και απροσδόκητο σοκ για το παγκόσμιο εμπόριο και διέκοψε φυσικά την παγκόσμια ροή αγαθών. Μία εναλλακτική λύση στη διόρυγα του Σουέζ, ειδικά μία υπό την εξουσία του βασικού δυτικού συμμάχου, το Ισραήλ, θα εξάλειφε την πιθανή χρήση της διόρυγας του Σουέζ και των στενών του τυράννου ως μοχλού πίεσης από την Αίγυπτο εναντίον του Ισραήλ ή των συμμάχων του, όπως λοιπόν καταλαβαίνετε. Ήταν ειδικά τότε, αλλά μπορεί και σήμερα ακόμα, για τον Τραμπ. Πιο σιωνιστής πεθαίνεις ο Τραμπ. Θα ήταν και για τον Τραμπ και για τους Εβραίους ακόμα και σήμερα μια πάρα πολύ ωραία, έτσι, λύση το να γίνει κάτι τέτοιο. Θα θέλανε πάρα πολύ. Θα τους βόλευε. Γιατί υπάρχουν οικονομικά ωφέλη. Και πάμε να σας τα διαβάσω. Γιατί τα πλοία που διέρχονται από την διόρυγα πληρώνουν διόδια και τέλη διέλευσης, τα οποία τα εισπράττει η Αίγυπτος. Πάμε να δούμε πόσα είναι. Το 2021 πέρασαν 20.649 πλοία, διαβάζω, τη διόρυγα του Σουέζ, αύξηση λέει 10% σε σχέση με το 20. Το 22 τα ετήσια έσοδα από την διαμετακόμιση ανήλθαν λέει σε 8 δισεκατομμύρια δολάρια. Η διόρυγα του Σουέζ σημείωσε νέο ρεκόρ με ετήσια έσοδα 9,4 δισεκατομμύρια δολάρια 30 Ιουνίου το 2023. Ωραία. Αλλά εγώ τι έλεγα πριν, ότι ναι μεν αυτά είναι πάρα πολύ ωραία και καλά, εντάξει, καλά μας τα λεστηθήκε, αλλά έχει πιο μεγάλη σημασία, σχεδόν 100 φορές πάνω από τα τέλη και τα διόδια, τα αγαθά, η οικονομική αξία των αγαθών, που είναι περίπου 500 με 700 δισεκατομμύρια ευρώ. Έτσι. Χοντρικά από 300 μέχρι 700 δισεκατομμύρια ευρώ τα εμπορεύσιμα αγαθά σε λεφτά.
Έτσι. Αυτός είναι ο σημαντικότερος λόγος που οι Αμερικάνοι είχαν πει, ρε παιδιά, δεν ρίχνουμε 520 πυρηνικά εκεί στην έρημο, να διευκολύνουμε λίγο αυτή τη διόρυγα. Φανταστείτε, έτσι. Λοιπόν, δεν τους πειράζει όμως αν θα μολυνθεί η περιοχή με ραδιενέργεια, έτσι. Κατά τα άλλα μας λένε υπάρχει ραδιενέργεια. Κορόιδα. Και πίστευε μετά εσύ ότι έχουν αυτοί όντως ατομικές κεφαλές και πυρηνικά όπλα και ούτω καθεξής. Αλλά δεν τους πειράζει. Δεν τους πειράζει εκεί στην περιοχή να ρίξουν 520 κεφαλές πυρηνικές στην έρημο για να τρυπήσουν όλο το βουνό, ό,τι υπάρχει εκεί, και να φτιάξουν τη διόρυγα και ας πούμε είναι όλα καλά. Η ακτινοβολία θα διασκορπιστεί, θα απορροφηθεί από τον ωκεανό. Ρε φίλε, για να συνεχίσουμε. Τα λέμε ωραία σήμερα. Η διόρυγα Μπεν Γκουριόν, εάν κατασκευαστεί, συνεχίζει το άρθρο, θα ανταγωνιστεί τη διόρυγα του Σουέζ και θα αποτελέσει σημαντική οικονομική απειλή και απώλεια για την Αίγυπτο. Εάν προχωρήσει, θα είναι σχεδόν το 1 τρίτο μακρύτερη από την τρέχουσα διόρυγα του Σουέζ, μήκους 193,3 χιλιόμετρων, και όποιος την ελέγχει θα έχει τεράστια επιρροή στις παγκόσμιες οδούς εφοδιασμού πετρελαίου, σιτηρών και ναυτιλίας. Τι είπες τώρα, ρε θετικέ? Το ξαναδιαβάζεις άλλη μια φορά αυτό, Γιαννάκη? Το ξαναδιαβάσω. Λοιπόν, το ξαναδιαβάσουμε. Όποιος θα ελέγχει τη νέα διόρυγα θα έχει τεράστια επιρροή στις παγκόσμιες οδούς εφοδιασμού πετρελαίου, σιτηρών και ναυτιλίας, και ενδεχομένως φυσικά και άλλων πολλών προϊόντων. Και φυσικά πιο κάτω συνεχίζει το άρθρο και λέει ακριβώς αυτό που σας διάβαζα και σας έλεγα και πιο πριν, ότι όντως οι Αμερικανοί ακραίος-σιωνιστές, να τους πούμε, όντως είχαν σκοπό να ρίξουν 520 πυρηνικές κεφαλές για να διευκολύνουν τους φίλους τους. Εμάς τους Έλληνες δεν μας δίνουν μία. Εμάς τους συμμάχους τους στο ΝΑΤΟ δεν μας δίνουν 2-3 πυρηνικά να έχουμε κι εμείς, αλλά 520 να τα χαραμίσουν έτσι στην έρημο για τους φίλους τους, τους Ισραηλινούς, έτσι. Εκεί μπορούσανε. Το έχω πει, είναι ο βραχίωνας των Ηνωμένων Πολιτειών. Είναι ο βραχίωνας. Εδώ δεν είναι ο βραχίωνας. Ο πύχης. Ο πύχης. Το Ισραήλ είναι ο πύχης των Ηνωμένων Πολιτειών. Εντάξει. Η Ελλάδα είναι πιο μετά. Πρώτα είναι το Ισραήλ, μετά είναι η Τουρκία και μετά είναι η Ελλάδα. Δεν ξέρω αν το έχετε πάρει χαμπάρι. Εντάξει. Για τους Αμερικάνους πρώτα είναι το Ισραήλ. Απορώ τι τους βρίσκουν. Μετά είναι οι Τούρκοι. Εντάξει, πιο καλός λαός από ότι οι Ισραηλινοί. Η φτωχή λαϊκή βάση, όχι η κακή τους και η γκριζιλίκη. Και μετά είμαστε εμείς, το Ελλάδα. Δύσκολα. Κάτι πάμε να κάνουμε. Κάτι τρέχουμε συνεχώς, μιλάμε. Έχουμε κάνει πάνω από 2.000 εκπομπές μόνο εδώ. Έχουμε μαλώσει, μας έχουν βρήσει, μας έχουν κάνει. Εντάξει. Αλλά είμαστε εδώ ακόμα. Και κάτι πιστεύω ότι έχουμε καταφέρει τα προηγούμενα χρόνια. Κάτι πιστεύω ότι αλλάξαμε λίγο μέσα στις συνειδήσεις των ανθρώπων, των Ελλήνων και γενικά των απαταχού Ελλήνων. Έχουμε καταφέρει πιστεύω κάποια πράγματα. Να σας κάνω μια παρένθεση.
Να σας πω ότι την Παρασκευή το βράδυ ανέβασα το βίντεο. Ο Πούτιν ψάχνει το παλάδιο της Θεάς Αθηνάς, και αυτό το σνόμπαραν μερικοί, χωρίς να ξέρουν φυσικά, θα σας πω για ποιο λόγο το λέω, χωρίς φυσικά να ξέρουν ότι αυτά τα artifacts, έτσι, αυτά τα ιερά αντικείμενα, όπως ας πούμε είναι και εκιβωτός της Διαθήκης, και όχι μόνο, εγώ πιστεύω ότι υπήρχαν. Για ποιο λόγο σας το αναφέρω αυτό? Σας το αναφέρω γιατί το βίντεο αυτό ανέβηκε την Παρασκευή, ο Πούτιν ψάχνει το παλάδιο της Θείας Αθηνάς, και το είδανε μέχρι τώρα, τη στιγμή που σας μιλάω, 82.700 φεύγα άτομα. Και το βλέπουν αυτή τη στιγμή πάνω από 4.500 άτομα μόνο την τελευταία ώρα. Όταν είχε ανέβει live πριν 2 χρόνια, 1,5 χρόνο περίπου, πόσο? 1,5 χρόνο, είχε κάνει άλλες 40.000 προβολές. 42.000, κάπου εκεί. Συνολικά δηλαδή αυτό το βίντεο έχει ξεπεράσει τις 120.000 περίπου. Και αν συνεχίσει έτσι μέχρι το πρωί, η πορεία του η ξέφρενη, θα γίνει σε προβολές το νούμερο 1 βίντεο του καναλιού. Επαναλαμβάνω, δεν ξέρω αν θα συνεχίσει έτσι την ξέφρενη πορεία του, αλλά αν συνεχίσει έτσι μέχρι το πρωί, το βίντεο ο Πούτιν ψάχνει το παλάδιο της Θείας Αθηνάς, που και γι' αυτό, αλίμονο, ό,τι και να πεις θα σε βρει, είναι λογικό να ξέρεις, είναι λογικό, και θα σε βρίσουν και θα σε κοροϊδέψουν και θα σε ειρωνευτούν και θα σε πούνε φαντασιόπληκτο. Εγώ νόμιζα αυτό είναι, λέει, ο άλλος με έγραψε, εγώ νόμιζα αυτό είναι σοβαρό κανάλι. Σοβαρό κανάλι είναι. Απλά κάνω ενδιάμεσα, ρίχνουμε και λίγο κανένα χαβαλέ, όπως σήμερα ας πούμε κάτι τέτοιο, αλλά αυτά εγώ, τα βίντεο αυτά, δεν τα κάνω επειδή, κάτσε να πιάσω τώρα, επειδή τα κάνω. Τα βίντεο αυτά για να τα κάνω σημαίνει ότι όντως πιστεύω ότι το παλάδιο της Θεάς Αθηνάς υπήρξε, έτσι, και φυσικά είναι λίγο δύσκολο να είναι απλά ένα ξώανο, ένα άγαλμα, έτσι. Αυτό είναι μια ονομασία, είναι μια κοινή ονομασία. Το τι μπορεί ακριβώς να είναι αυτό είναι κάτι που δεν ξέρω αν μπορέσουμε ποτέ να το μάθουμε. Έτσι. Αλλά εγώ πιστεύω ότι υπήρχαν αυτά τα ιερά τα αντικείμενα. Εγώ πιστεύω ότι υπήρχαν ανώτερα όπλα. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Για ποιο λόγο το πιστεύω? Γιατί βλέποντας πώς ήταν ο πολιτισμός από το 1000, να πω χοντρικά 1500, όχι, θα πω από το 1100. Γιατί οι γοτθικοί ναοί είναι σαν τις πυραμίδες. Έτσι. Αύταστης τεχνολογίας. Οι γοτθικοί ναοί μέχρι και το 1890, έτσι, βάλτε δηλαδή 1100 μέχρι 1890, είναι για μένα μια περίοδος υπερτεχνολογίας, υπερκουλτούρας, υπερπολιτισμού και υπερόπλων. Και ο άλλος, ο καθένας, ο οποίος, το συγχωρώ, δεν έχει διαβάσει κάτι παραπάνω, θα το λιδωρήσει, θα ειρωνευτεί, θα κοροϊδέψει, θα σε πει φαντασιόπληκτο. Πες ό,τι θες. Πες ό,τι θες. Εγώ ξέρεις τι ξέρω όμως? Εγώ ξέρω ότι ο κόσμος με αντιλαμβάνεται. Με νιώθει. Με ξέρει, με έχει κόψει ότι δεν είμαι ψεύτης, ότι δεν είμαι μουφατζής. Και να σας πω κάτι ακόμα. Έτσι, να σας πω κάτι ακόμα. Λοιπόν, ένα λεπτό. Γιατί π.χ. θα περίμενε κανείς ότι αφού λέω ψέματα και αφού εκείνο το βίντεο προφανώς είναι μια ανοησία, έτσι, αναφέρομαι στο βίντεο ο Πούτιν ψάχνει το παλάδιο της Θείας Αθηνάς, θα πεις, τι λέει αυτός? Λοιπόν, πάμε λίγο να σας... Και το, ας πούμε, τα like θα έπρεπε να είναι, ξέρω εγώ πόσα ρε παιδιά, να έχει like 10%, έτσι, και να έχει dislike 90%, δηλαδή οι 90% να κάνουν dislike. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή, τώρα, τα τελευταία λεπτά, αυτή τη στιγμή τώρα, έτσι, που σας μιλάω, έχουν κάνει like 1201 άτομα,
Ωραία. Και έχουν κάνει like 91,7%. Dislike έχει κάνει το 8,3%. Και σας ρωτάω, έτσι, αυτοί που κάνανε like, οι 9 στους 10 και παραπάνω, και ο ένας στους 10 που δεν έκανε, έτσι, έκανε dislike, εσείς τι πιστεύετε, δεν αντιλαμβάνονται ότι ο Γιάννης τα λέει σταράτα και ντόμπρα και όταν κάνει τέτοιου είδους εκπομπές το κάνει επειδή ξέρει ή επειδή υποπτεύεται ότι όντως έχει συμβεί κάτι τρομερό στο παρελθόν? Εγώ πιστεύω ότι αυτό το βίντεο, εδώ είμαστε, θα το... πιστεύω ότι έχουν μείνει πολύ λίγες ώρες. Είμαι σίγουρος ότι αυτό το βίντεο θα γίνει νούμερο 1. Οι συνολικές του προβολές μέχρι τώρα, έτσι, μαζί με το live, το τονίζω, δεν είμαι ψεύτης, μαζί με το live είναι 125.000 προβολές. Εντάξει. Και αν δεν έχουν δει και άλλα μου βίντεο, τους συγχωρώ, το καταλαβαίνω. Αν δεν έχουν δει άλλα μου βίντεο, θα λένε τι λέει αυτός. Έτσι. Θα λένε τι λέει αυτός. Τσέκαρε με λίγο. Μπες στο κανάλι. Το κανάλι έχει το κανάλι βίντεο, έχει playlist, να κάθεσαι μέχρι να γίνεις σκελετός. Να βλέπεις εκπομπές. Θα έχεις αφήσει το ομοίωμά σου στην καρέκλα, έτσι. Το πνεύμα θα έχει φύγει και το ομοίωμά σου ακόμα θα συνεχίζει και θα βλέπει βίντεο στο κανάλι, εντάξει. Εντάξει, ωραία. Τι να πω. Να πω καταρχάς ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους συνδρομητές, οι οποίοι μου λέγανε ότι σε έχουμε χάσει. Αν δεν με χάσατε, εσείς με αγαπάτε και το ξέρω. Ο αλγόριθμος με έχασε, με έκανε να χαθώ. Εγώ δεν έχω φύγει πουθενά. Γιατί μια φίλη στο Face μου έγραψε, Γιάννη, μέσα τηλεφωνικό, έχω να ακούσω, λέει, χρόνια εκπομπή σου. Και λέω, τι λέει? Πώς έχει να ακούσει χρόνια εκπομπή μου? Εγώ ανεβάζω συνέχεια εκπομπές. Γιατί έχει να ακούσει χρόνια εκπομπή μου? Συνέχεια. Δεν έχει πατήσει το καμπανάκι. Δεν έχει κάνει like σε κάποιες εκπομπές. Δεν βλέπει στο Facebook τις αναρτήσεις μου. Στο TikTok ή στο Instagram, κάπου οπουδήποτε. Λοιπόν, να δράξω λοιπόν την ευκαιρία να ξαναπώ ένα μεγάλο ευχαριστώ στο κανάλι, στα παιδιά που με στηρίζουν. Πιστεύω ότι όσοι έχουν κάνει εγγραφή, για να κάνεις εγγραφή, το έχω πει, ο Έλληνας κάνει δύσκολα εγγραφή. Ο Έλληνας δεν είναι όπως τα Αμερικανάκια. Ο Έλληνας για να κάνει εγγραφή πάει να πει ότι σε είδε και σε πήγε. Έτσι. Λοιπόν, άλλο αν διαφωνήσει μαζί μου σε κάποιο βίντεο, χαλάλι. Αν διαφωνήσει επειδή π.χ. είδε 5 βίντεο μου χριστιανικά και δεν του άρεσαν, καλά έκανε. Καλά έκανε. Αν διαφωνήσει, έτσι, επειδή π.χ. στα πολιτικά δεν τα λέω καλά, είναι ο άνθρωπος Αμερικανο-Ισραηλινολάγνος, έτσι, ή Ρωσολάγνος, που εγώ είμαι Έλληνολάγνος, έτσι, ή Μεσογειολάγνος, με λες και Μεσογειολάγνο, μέχρι και Μπάλκαν λάγνος είμαι. Εντάξει, γουστάρω Βαλκάνια, γουστάρω Τουρκία, γουστάρω Ελλάδα, γουστάρω Ιταλία, γουστάρω Μεσόγειο, εδώ τριγύρω δηλαδή. Με πας πολύ παραπέρα, εντάξει. Στα υπόλοιπα παραπέρα θέλω να πηγαίνω, εντάξει, για λίγο και μετά να γυρίζω πίσω. Εντάξει. Λοιπόν, οπότε είμαι πολύ συγκινημένος, ακόμα και αν δεν το δείχνω, που μέσα στις επόμενες ώρες η εκπομπή μου, ο Πούτιν ψάχνει το παλάδιο της Θεάς Αθηνάς, είναι ζήτημα πραγματικά ωρών
θα έχει ξεπεράσει σε συνολικές προβολές το νούμερο 1 αυτής της εκπομπής, που είναι οι αποδείξεις που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Όσο και αν το πιστεύετε, αυτό το βίντεο ήταν και παραμένει μέχρι και σήμερα νούμερο 1. Έχω κάνει τόσα βίντεο. Δηλαδή, έτσι, έχω κάνει τόσα βίντεο, χιλιάδες βίντεο. Και ποιο βίντεο βρήκε να είναι νούμερο 1 στο κανάλι? Από τόσα που έχω κάνει για τον Ιησού, που έχω κάνει πιο φοβερές αποκαλύψεις για τον Ιησού, από τις αποδείξεις που ισοπεδώνουν την Ανάστασή του. Έχω κάνει από τότε τόση πρόοδο στο χριστιανισμό, που απορώ με τον εαυτό μου και λέω, γιατί δεν βλέπουν τα άλλα βίντεο? Γιατί? Ποιος είναι? Ο Ντένις. Ο Ντένις δεν μου γράψε ο Ντένις ένα σχόλιο και μου λέει, θετικέ. Δεν πιστεύω να το γυρίσεις. Επειδή δεν πιστεύω να το γυρίσεις, μου λέει, στο χριστιανισμό. Και του λέω, εγώ δεν πρόκειται ποτέ να το γυρίσω στο χριστιανισμό. Κάνω έρευνα. Έτσι, βγάζω πράγματα από τη γη. Αυτοί τα έχουνε, Ντένις, αυτοί τα έχουνε βάλει 3 χιλιόμετρα κάτω από τη γη, τα έχουνε θάψει. Έτσι. Και εγώ πάω και σκάβω καθημερινά. Γελάει. Είναι μέσα ο Ντένις, έτσι, είναι μέσα. Λοιπόν, ωραίος ο φίλος. Είναι ωραίος, πάρα πολύ ωραίος. Λοιπόν, και εννοείται ότι εγώ δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση, ας πούμε, να ξαναγίνω χριστιανός. Όταν ξέρεις τις σφαγές που έχουν κάνει και τις αντιγραφές που έχουν κάνει, όλα τα υπόλοιπα είναι περιτά. Έτσι. Όλα τα υπόλοιπα. Έτσι. Όταν ξέρεις, επαναλαμβάνω, τις αντιγραφές που έχουν κάνει και τις σφαγές που έχουν κάνει και τις καταστροφές του ελληνικού πολιτισμού που έχουν κάνει, ξενερώνεις και λες, υπάρχει ποτέ περίπτωση εγώ να κάνω χωριό, όπως το λέω, ξανά, μαθνή, που λένε και στην επανομή, με αυτούς? Εγώ, με αυτούς? Κοίτα πως το λέω. Κοίτα πόση ηρωνία βάζω στο λόγο μου. Αυτούς. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είμαι εγώ που νιώθω Έλληνας, νιώθω Μεσόγειος, πες μου ό,τι θέλεις, και είναι αυτοί. Έτσι νιώθω εγώ όμως. Δεν θέλω ο άλλος ο κόσμος να κάνει ό,τι θέλει. Ό,τι θέλει. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ, ανθρώπους που δεν έχουν πει μετά από 2.000 χρόνια, κοίτα, μία, φαντάσου τι άνθρωποι είναι, δεν είναι, μία συγγνώμη για την καταστροφή του πανέμορφου ελληνικού πολιτισμού, 2 για τα ιερά, 3 για την κλοπή, 4 για τους βιασμούς, 5 για τις αντιγραφές. Μία συγγνώμη για όλα αυτά. Για όλα αυτά. Θα κάτσω εγώ να κάνω διάλογο μαζί τους? Όχι. Να παραμείνει νούμερο 1 και από αύριο μάλλον νούμερο 2 οι αποδείξεις που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Εντάξει. Να σε καλά, Μανώλη. Να σε καλά. Και εσύ, Γεωργία. Και όλοι οι υπόλοιποι φίλοι του καναλιού. Έτσι. Να παραμείνει νούμερο 1, νούμερο 2, νούμερο 3 οι αποδείξεις που ισοπεδώνουν την Ανάσταση του Ιησού Χριστού. Τόσο απλά. Αφού οι ίδιοι, ρε φίλε, κοιτάξτε με λίγο, οι ίδιοι τα βίντεο που κάνω για το χριστιανισμό, κοίτα, πόσο λίγο με εκτιμάνε. Δεν τα βλέπουνε, ρε. Κοίτα. Να τα φέρω κι άλλα, να φέρω κι άλλα.
Κοίτα. Άκου. Αυτά εδώ. Είναι βιβλία. Αυτά λέγονται βιβλία, παιδιά, έτσι. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι βιβλία που θα έπρεπε να τα έχουν πρώτα και πρώτοι οι χριστιανοί. Έτσι κάνει, κοίτα, έτσι, έχω ένα φίλο, έτσι κάνει. Πρώτοι λοιπόν, θα έπρεπε αυτοί να τα έχουν. Αυτοί, όχι εγώ. Έτσι. Αυτοί θα έπρεπε να βλέπουν πρώτοι αυτές τις εκπομπές που κάνω. Για τον McDonald, για τον Carrier, εντάξει, για τον Robinson, για τα απόκρυφα της Παλαιάς Διαθήκης, για τον Ακ Χαμάντι, για τα χειρόγραφα της Νεκράς Θάλασσας. 250 εκπομπές μόνο για τον χριστιανισμό. Και δεν κάθονται να τα δουν τα βίντεο. Γιατί, ξέρετε γιατί. Όχι επειδή δεν με γουστάρουν. Μια χαρά με γουστάρουν. Γιατί δεν είναι χριστιανοί. Εντάξει. Δεν είναι χριστιανοί. Δεν τους νοιάζει ο χριστιανισμός. Δεν τους νοιάζει το μήνυμα, το πραγματικό μήνυμα του Ιησού Χριστού. Δεν τους νοιάζει αν ήταν ιστορικό πρόσωπο, αν ήταν μυθικό πρόσωπο, αν ήταν αντιγραφή. Δεν τους νοιάζει τίποτα. Το μόνο που τους νοιάζει είναι ένα πράγμα. Πώς από αυτό το πράγμα θα πάρουν, προσέξτε, χρήμα, εξουσία, δόξα και θέση. Τέλος, μούγκα. Αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι χριστιανοί και το κατάλαβα εδώ και πάρα πολλά χρόνια, παιδιά. Αν αυτοί οι άνθρωποι ήταν χριστιανοί, ο Μανώλης ο Αχλαδιώτης έγραψε «Ευχαριστώ Γιάννη για τα βίντεο και το κανάλι σου, μαθαίνουμε κάποια πράγματα, να είσαι καλά». Να είσαι καλά, Μανώλη μου. Θα διορθώσω, αν μου επιτρέπεις, το κάποια και να το ανεβάσω λίγο, να το κάνω ειδικά στο θέμα του χριστιανισμού. Τα μαθαίνουμε όλα, τα έχουμε μάθει όλα. Έτσι, έχουν μείνει μόνο τα μυστικά της στρογγυλής τραπέζης ουσιαστικά και του κοινόβιου της Σιών, που είναι, το λέει και η λέξη, είναι μυστικά. Και φυσικά τα μυστικά της μοίησης, γιατί υπάρχουν ακόμα μοίησεις και στο χριστιανισμό. Αυτά. Εντάξει, όλα τα υπόλοιπα τα έχω πει. Όλα, κοίτα, όλα. Ό,τι υπήρχε σχεδόν να υποθεί, το έχω πει. Εκτός από το τεστιμόνιουμ Φλαβιάνουμ, το οποίο το έχω πει εμένα, αλλά θα το αναλύσουμε πιο διεξοδικά σε επόμενες εκπομπές. Δεν χρειάζεται να πω, παρόλο που βάζω αυτή τη βλακιά που παίζει, πιο πολύ από συνήθεια είναι αυτό. Βλέπετε που λέει subscribe αυτό εδώ πέρα. Αυτό. Ωραία. Αυτό πιο πολύ από συνήθεια το βάζω. Ξέρετε γιατί? Γιατί δεν κάνει ο κόσμος εγγραφή στο κανάλι. Τώρα, εδώ και 1,5 χρόνο, δεν κάνει ο κόσμος εγγραφή στο κανάλι. Εντάξει. Γιούχου. Εγώ το μόνο που θα πω είναι να κάνετε like. Κοινοποίηση πάει και αυτό. Like να κάνετε, μπας και μπορέσει κανένας χριστιανός και μη να δει τις εκπομπές μου. Λοιπόν, θα σας κρατήσω αυτό που λένε και οι Γερμανοί auf dem Laufenden για τις επόμενες εξελίξεις στο κανάλι. Να δούμε αν ο Πούτιν και το παλάδιο της Θεάς Αθηνάς καταφέρουν να γίνουν νούμερο 1 μέχρι αύριο, ξέρω εγώ, το μεσημέρι. Έχω πολύ μεγάλη αγωνία να το δω αυτό. Αν θα ξεπεράσει δηλαδή τις 150.000 προβολές σύνολο, θα γίνει και επίσημα
το νούμερο 1 σε προβολές βίντεο του καναλιού. Σας περιμένω στις επόμενες εκπομπές και πάλι θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για τα like σας, για τα σχόλιά σας, για το live chat, η Γεωργία, ο Αντώνης, παιδιά δεν θέλω να πω ονόματα, αλλά όλοι, ο Αρβανίτης, όλοι, η Λίτσα, η Βλάχου, η Ρουσκάκη, η Βερόνικα, όσοι μπαίνετε, φυσικά τα μέλη μου, έτσι δεν το συζητάω καν για τα μέλη, η στήριξη που υπάρχει, η Χρύσα, ο Ντένις, ο Κοντοπάνος, η Κατερίνα Μακρύ που μπήκε και σχολίασε, ή το σχόλιο, τι γράφει τώρα εκεί, hit it the hood, το είπα καλά, hit it the hood, που γράφει γεια σου, Τιτάνο, τεράστια θετική τύπε, ξεβράκωσε τους άλλη μια φορά, ήταν το σχόλιο που άφησε για αυτή την εκπομπή ο φίλος, έτσι, και Matrix Truman, το είπα καλά, και πολύ φυσικά άλλοι, έτσι. Η Εφη επίσης, η Ντουμητρέσκου επίσης δεν χάνει εκπομπή. Ωραία. Αν δεν υπήρχε αυτός ο κόσμος, αυτοί οι άνθρωποι, δεν θα ήταν εφικτό. Ούτε αυτό. Δηλαδή να κάνω εκπομπή μία ώρα και να την δούνε 300 άτομα. Έτσι. Ωραία. Δεν είμαι αχάριστος. Δεν είμαι αχάριστος. Λοιπόν, αυτό το λέω από την αρχή. Απλά βλέπετε που ήμουνα στα χριστιανικά τα βίντεο, ήμουνα κορυφή. Όλα μου τα βίντεο έκαναν 10, 15, 20, 30 χιλιάδες προβολές τουλάχιστον. Και τώρα όλα μου τα βίντεο κάνουν, ειδικά τα live μου, έτσι, 1500, 2, 2,5. Αυτό είναι δάχτυλο. Και επειδή είναι δάχτυλο, να το χώσουν εκεί που ξέρουν. Κάποιοι με πολέμησαν στο κανάλι αυτό. Και φυσικά αυτοί που με στήριξαν, τους αγαπώ, τους εκτιμώ και καλά θα κάνουν να συνεχίσουν να με στηρίζουν, καθώς πιστεύω ότι τους το ανταποδίδω καθημερινά στο 110%. Εντάξει, καλή συνέχεια σε όλους, καλό βράδυ και φυσικά σας περιμένω στις επόμενες εκπομπές της θετικής ντοπαμίνης. Εσείς συνεχίστε να απολαμβάνετε βίντεο στο κανάλι. Μέχρι λοιπόν και την επόμενη φορά. Να είστε καλά. Καληνύχτα. Γεια σας.